Εγώ καταλάβω ότι η Νέα Δημοκρατία είναι σε τρομερά δύσκολη θέση. Είναι προφανές αυτό. Και ο Σαμαράς ξέρει ότι το κρίσιμο εκλογικό σώμα, η μάζα των ψηφοφόρων του, τον θέλει ηγέτη σε αυτή την προσπάθεια. Μέχρι μην κάνει την πάτια. Διάβασα σήμερα ότι έστειλε επιστολή στους πολιτικούς αρχηγούς και ζητάει διάλογο για τον εκλογικό νόμο. Και ρωτώ, αγαπητέ πρόεδρε της Νέας Δημοκρατίας, είναι σημαντικότερο θέμα η αλλαγή του εκλογικού νόμου, δηλαδή η καρέκλα μου, και εμένα με έχει εκλογικό νόμο, δεν το θέλω καθόλου. Αλλά είναι αυτό σημαντικότερο θέμα από την παροχή ηθαγένειας και ψήφους μετανάστες? Θα τρελαθούμε? Τι γίνεται εκλογικό νόμο, λέει ο Γεωργιάς, λέει την Αλβάνη για όλους. Και τι έγινε? Το άλλο δεν αλλάζει. Και να ξέρεις και κάτι ακόμα δεν έχετε καταλάβει. Άπαξ και εφαρμοστεί ο νόμος, δεν αλλάζει. Το αποτέλεσμα είναι διαρκές, διότι ακόμα και αν υποθέσουμε ότι αύριο κυβερνά ο Καρατζαφέρης και αλλάζει τον κώδικα ηθαγένειας. Πρώτον, το 1-2 εκατομμύρια που θα έχουν εντάξει πάρει την ψήφα του θα έχουν πολυτεγραφηθεί ήδη και αυτό δεν μπορεί να το αφαιρέσει με κανέναν τρόπο, άρα το έχουν πάρει. Το δεύτερο κυριότερο είναι ότι όσοι έρχονται θα πηγαίνουν στα δικαστήρια και θα ζητούν τα ίδια δικαιώματα και θα είναι πάρα πολύ δύσκολο να μην του τα δίνει ακόμα και αν έχει αλλάξει τον νόμο. Γιατί σας τα λέω αυτά, θέλω να καταλάβετε ότι εδώ δεν πρόκειται περί ενός απλού νομοσχεδίου που θα κρίνει τον επόμενο χρόνο, τα επόμενα 5 χρόνια, τα επόμενα 10 χρόνια. Εδώ κρίνεται το μέλλον της ελληνικής φυλής και του ελληνικού έθνους για τους επόμενους αιώνες. Και έλα και στη δική μας γενιά να δώσουμε αυτή τη μάχη. Και δεν μας πρέπει ούτε κομματικός ανταγωνισμός, ούτε διχόνοια, ούτε με μψημυρία εδώ. Εδώ θα πάμε όλοι ως άλαγκα. Όποιος θέλει να προσθεθεί στη φάλαγγα, όποιος θέλει. Καλώς να ορίσει. Εμείς δεν διώχνουμε κανέναν. Αλλά όποιος δεν δώσει το παρόν στο προσκλητήριο, αυτόν αγαπητοί θα τον καταγράψει ιστορία. Ότι δεν έδωσε το παρόν στο προσκλητήριο της φάλαγγος. Το ξεκαθαρίσουμε. Μην υπάρχουν παρεμηνίες. Λοιπόν, δεν έχει έρθει ακόμα η ώρα του Σκουδιανού Κωστήμου. Δεν έχει έρθει. Και θα σου πω ειλικρινά τη γνώμη μου. Ξέρετε εγώ πόσο φανατικός είναι αυτό το θέμα. Δεν έχουν σύγκριση τα δύο μεγέθη. Δεν έχουν σύγκριση. Το ένα είναι ζημιά 1, το άλλο είναι ζημιά 1 δισεκατομμύριο. Γιατί και εδάφη να χάσεις και να χρεοκοπήσεις και την ιστορία να σου ολιώσουν, μπορεί να ξαναδιεκδικήσεις και να πάρεις πίσω. Όταν δεν θα έχεις πατρίδα όμως, δεν θα κάνεις τίποτα. Δεν θα έχω πατρίδα. Εδώ δεν θα είναι η Βουλή των Ελλήνων σε 20 χρόνια. Θα είναι η Βουλή των κατοίκων της Ελλάδος. Και σε 100 χρόνια, όταν θα γίνει πλειοψηφία, η άλλη πλευρά θα πει γιατί Ελλάδα. Θα το λέμε Πακιστάν. Θα το λέμε Μπαγκλαντές. Θα το λέμε Ινδική Δημοκρατία της Ευρώπης. Γιατί η Ελλάδα, θα σου λέει, εφόσον θα είναι πλειοψηφία. Εδώ μιλάμε για την παράδοση της πατρίδος μας. Αυτό λέμε τώρα. Είμαστε έτοιμοι ως γενιά να παραδώσουμε την πατρίδα μας? Ας μας εμπιστεύτηκαν οι πρόγονοί μας? Είμαστε έτοιμοι να το κάνουμε αυτό το πράγμα? Και εγώ ρωτώ, πείτε μου λοιπόν εσείς οι θολοκουλτουριάδες προοδευτικοί, μία χώρα της Ευρώπης που δίνει ηθαγένεια με οποιονδήποτε τρόπο σε εισελθόντα παρανόμως στη χώρα. Δεν υπάρχει καμία. Τις ψάξαμε όλες. Όλες ξεκινούν από την νόμιμη μετανάστευση και ουδέποτε από την παράνομη. Τόσο απλά είναι τα πράγματα. Και αυτό είναι που σκοπίμως αποκρύπτουν για να υφαρπάξουν τα ανθρωπιστικά αισθήματα που όντως έχουν οι Έλληνες. Και πάνε με μέθοδο της πολιτικής απάτης του ανθρωπισμού να κλέψουν την ψήφο των Ελλήνων πολιτών. Αλλά εν πάση περιπτώσει, εμείς τους προκαλούμε με το δημοψήφισμα. Αυτοί θα έχουν το λαμπράκι, το μέγκα, το δημοσιογραφικό οργανισμό εννοώ, έτσι. Το μέγκα, θα έχουν την ελευθεροτυπία, θα έχουν όλους τους μεγάλους ομίλους. Θα έχουν το μεγάλο κόμμα που κυβερνά, δεν θα κάνει το άλλο. Θα έχουν, παιδί, όλο το σύστημα μαζί τους. Και εμείς θα είμαστε μόνοι μας. Και εμείς που είμαστε μόνοι μας λέμε πάμε να μετρηθούμε. Τι άλλο θέλετε? Τι άλλο θέλετε? Όλα δικά σας τα έχετε. Θα βγούμε, εμείς θα σας κερδίσουμε. Γιατί αυτό θέλει ο Έλληνας. Και δεν μπορείτε να το στερήσετε. Δεν μπορείτε να το στερήσετε. Δεν έχετε αυτό το δικαίωμα. Δεν θα σας αφήσουμε. Σε αυτούς δεν προτούν. Γιατί δεν κατεβαίνουμε στον δρόμο? Ποιος σας είπε ότι δεν θα κατεβούμε? Σας είπα γιατί δεν κατεβούμε στον δρόμο? Είδα νομοσχέδιο στη Βουλή. Έτσι και τολμήσουν το φέρουν στη Βουλή. Θα είμαστε στον δρόμο σαν τον Γκάντι. Θα κλείσουμε την Αθήνα, δεν θα φύγουμε. Θα καθίσουμε κάτω 15 μέρες όσο χρειαστεί. Ξεχάστε δουλειές, μαγαζιά, κυκλοφορία στην Αθήνα, δεν υπάρχει τίποτα. Θα νεκρώσει η Ελλάδα για αυτό το θέμα. Δεν υπάρχει περίπτωση να περάσει αυτό το πράγμα. Θα το καταλάβετε. Δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν υπάρχει. Όσο με αφορά. Τώρα μας θέλει να κάνει τον καναπέ, καθίστε. Να σου πω. Ο καθένας μας θα κάνει την επιλογή του. Ο καθένας μας θα κάνει την επιλογή του, παιδιά. Όσοι από εμάς πιστεύουμε και στο μεταφυσικό, ονειρευόμαστε την ήρθα να στήσουμε τους προγόνους. Τι θα τους πούμε? Ότι εγώ ήθελα να δω X Factor. Τι θα τους πούμε, αδερφέ?
Ότι εγώ προτιμήσω να ψηφίσω, ξέρω εγώ, στο μουσικό reality του Α. Τι να του πούμε. Εδώ δεν υπάρχει περιθώριο ούτε να λείψει κανένας, ούτε να μην λείψει. Όταν θα έρθει αυτό το νομοσχέδιο στη Βουλή, θα είμαστε όλοι στους δρόμους. Και δεν θα φύγουμε από τους δρόμους, δεν θα είναι πορεία πάμε στις 8 να φύγουμε στις 10. Κουνήσαμε τις σημαίες, τα είπαμε, χαρήκαμε, γεια σας. Καμία σχέση. Και το έργο τον Γκάντι. Θα πάμε εκεί, όσοι έρθουμε, θα κάτσουμε κάτω και θα πούμε. Ή το πας με δημοψήφισμα. Αφού θες να λες ότι θες να το πες οπωσδήποτε. Δικαίωμά σου. Αχ, τώρα σου θερήσω, κυβέρνηση είναι. Με δημοψήφισμα όμως, να ρωτήσει ο κόσμος. Ή θα το πάρεις πίσω, ή εμείς θα μείνουμε εδώ. Και έλα βάλτε τώρα με το χιλιάδες κόσμο που θα είναι κάτω. Και θα κουνιέται. Έλα βάλτα. Θα το ξεκαθαρίσω. Δεν υπάρχει περίπτωση. Ούτε πάμε να κάνουμε εκστρατεία σαλονιών εδώ. Θα δεν έχει τέτοια. Σας το ξαναλέω. Νυν υπερπάντων αγών. Τέλος. Διαφωνείς? Άμα δεν καταφέρουμε να σταματήσουμε αυτό, είμαστε άξιοι της μοίρας μας. Πάντα μην είναι παιδιά. Άμα και αυτό μας το περάσει η νέα τάξη πραγμάτων, είμαστε άξιοι της μοίρας μας. Και για να κλείσω το κεφάλαιο αυτό, για να πάω και στα βιβλία, ή θα φωνάζω λίγο να έχει και δίκιο, εδώ είναι το πακέτο. Σας το έχω πει χιλιάδες φορές. Οι γνώσεις είναι δύναμης. 2, 10, 38, 15.000. Αυτά τα 3 βιβλία, με μια πολύ μεγάλη έκπτωση, μπορείτε με ένα απλό τηλεφώνημα στο 2, 10, 38, 15.000 τώρα να τα αγοράσετε μόνο με 70 ευρώ και τα 3. Τι είναι αυτά τα 3 βιβλία? Τώρα θα τα δείξω με τη σειρά. Το πρώτο, εκδόσεις Πελασγός. Χρόνια πολλά στο Γιάννη το Γιαννάκηνα. Χρόνια πολλά στο Γιάννη το Σκηνά. Μην τους χαλάσω. Εδώ. Γιάννης Κολοβός. Το τέλος μιας ουτοπίας. Η κατάρρευση των πολυπολιτισμικών κοινωνιών στη Δυτική Ευρώπη. Τι είναι αυτό το βιβλίο? Είναι η εξέλιξη των κοινωνιών της Ευρώπης αφού έδωσαν πολιτικά δικαιώματα στους νομίμους μετανάστες. Προσέξτε τους παρανόμους. Παράνομοι επαναλαμβάνονται. Στους νομίμους. Τι έγινε σε αυτές τις χώρες αφού δώσανε πολιτικά δικαιώματα στους μετανάστες? Ενσωματώθηκαν οι μετανάστες? Θα το δείτε. Εδώ είναι το μέλλον της χώρας, έτσι και περάσει το νομοσχέδιο. Το τέλος μιας ουτοπίας. Δεύτερο βιβλίο. Εθνοκτονία εν εξελίξη. Ο καθηγητής φιλοσοφίας Μαθημίου Αιγαίου, ο κύριος Ρωμανός. Φυλακιστής και βασανιστής επί Χούντας. Το λέω και αυτούς που μιλάνε για φασισταριά. Μας αποκαλύπτει το σχέδιο της νέας τάξης πραγμάτων για την εξαφάνιση του ελληνικού έθνους.